Στις μακρινές λίμνες τα κύματα παίζαν απαλά και οι καλαμιές επήγαιναν πέρα δόθε. Τα μπιφτέκια στα McDonald's ήταν από πραγματικό ευτυχισμένο κρέας. Οι κόλδωρες κοιτούσαν τον κόσμο ακίνητοι από ψηλά. Τα σύννεφα απλώνονταν και μαζεύονταν ξανά και ξανά μέχρι το βάθος του ορίζοντα. Μικρόβια χωρίς όνομα συνέχιζαν να ζευγαρώνουν σαμανιασμένα και να πολλαπλασιάζονται χωρίς σταματημό. Και τεράστια κοπάδια από σαρτέλες ταξίδευαν ήσυχα, άφαντα, χωρίς έννοιες, μες στην καρδιά του ωκεανού. Κατά τα ιωθώτα πρέπει τώρα να κάνουμε και συζητησούλα. Τελείως, θα διαλύσουμε. Αυτά τα παίρνουμε σπίτι μας. Βεβαίως, ναι. Λοιπόν, καταρχήν αυτό είναι ένα κείμενο το οποίο έχει γραφτεί πριν από 3 χρόνια, 4. Είναι προ-κρίσης και με κάποιο τρόπο ξεχυλίζει από την ατιμονία μιας καταστροφής, η οποία με κάποιο τρόπο έχει ήδη επέλθει. Ξεθάφτηκε μετά από την αφορμή που δόθηκε. Κάποιοι από εσάς το ξέρετε, κάποιοι όχι. Για όλα τα αυτογκόλ υπάρχει ένα πολύ συγκεκριμένο μικρό απόσπασμα από μια συνέντευξη του Καστοριάδη, πάνω στην οποία καλούμαστε να σχολιάσουμε. Η συγκεκριμένη ξεκινάει από ένα απόσπασμα πολύ γνωστό του Ντοστογεύσκη, το οποίο λέει ότι αν δεν υπάρχει Θεός, τότε όλα επιτρέπονται, στο οποίο ασκεί μια κριτική, λέγοντας ότι είναι μια σκέψη που έρχεται πολύ μακριά, ήδη από τον Πλάτωνα, και ότι την θεωρεί επιχείρημα τύπου υπαστηνόμου Β. Και μιλά για την ανάγκη να καταλάβουμε τέλος πάντων ότι όλα είναι ζητήματα, όλα είναι θεσμοί. Δηλαδή, ποιες είναι οι δομές εξουσίας, ποια είναι τα φύλλα, ακόμα το παραμικρό ζήτημα πρέπει να πάρουμε να το αντιλαμβανόμαστε σαν κάτι το οποίο έρχεται έξω από εμάς. Εγώ όταν το είδα λίγο σχεδόν ξενέρωσα, γιατί ενώ καταλαβαίνω σε ποιο ερώτημα απαντά το συγκεκριμένο απόσπασμα, θεωρώ ότι είναι μια προσέγγιση λίγο ξεπερασμένη, η οποία έχει οδηγήσει σε ένα σφίξιμο να βλέπουμε παντού ότι κάποιος θα μας εξουσιάσει και τελικά στο φόβο μας μη μας εξουσιάσει κάποιος θα δυνατούμε να επικοινωνήσουμε ακόμα και με τη φύση και κάποιες φορές ακόμα και να ερωτευτούμε. Κλείνει η παρένθεση, αυτό το έριξα λίγο σαν μπαλάκι για να καταλάβετε για πώς έγινε η επιλογή του κειμένου. Τώρα, το συγκεκριμένο κείμενο γεννήθηκε μια εποχή που είχα βαρεθεί, επειδή δουλεύω συχνά στο θέατρο και το χορό, να βλέπω τα προβλήματα που γεννούν τα ζητήματα παραγωγής, παράλληλα με το γεγονός ότι μέσα από αυτή την αναπαράσταση της τέχνης και του πολιτισμού τρέχουμε συνέχεια στα θέατρα, στα φεστιβάλ κτλ. Και έχει χαθεί αυτή η σχέση με το σπίτι, με τις μικρές παρέες που κάποτε κάποιοι μπορεί να διαβάζαν ποίηση, θα παίζαν μουσική, θα παίζαν καραγκιόζι, αλλά τώρα πια εμείς δεν μπορούμε να παίζουμε καραγκιόζι χωρίς να είμαστε στο folklore. Και έκανα αυτό το πείραμα, δούλεψα μια περίοδο, ψάχνοντας και εγώ λίγο χώρο για να αναπνεύσω και έγραψα αυτό το μικρό έργο που ο φυσικός του υποτίθεται χώρος είναι ένα σπίτι με το πολύ 10 ανθρώπους. Αυτό. Ή αν στηνόταν σε ένα χώρο πιο θεατρικό, πιο πολιτισμικό με την θεσμική έννοια του όρου, θα έπρεπε να ήταν ένα δωματιάκι στο οποίο θα χωρούσαν 3 άνθρωποι, maximum, και θα το έπαιζε ο ερμηνευτής αφηγητής συνέχεια ξανά και ξανά και ξανά για αυτούς τους λίγους ανθρώπους που θα μπορεί να ξέρει και τα ονόματά τους. Τώρα δεν θέλω να σας δώσω κλειδιά, τουλάχιστον από μόνος μου. Εάν με βασανίσετε μπορώ να πω μερικά πράγματα, αλλά θα πρέπει να το ζητήσετε. Αυτά. Πάλι εσύ Κώστα. Γιατί υπάρχει αυτή η κοπρολαγνία? Διότι θεωρώ ότι είναι πολύ... Πρόσφατα διάβασα ένα εξαιρετικό άρθρο τεράστιο, το οποίο το έγραψε ένας Άγγλος και μιλάει για την γερμανική πολιτική και την γερμανική κουλτούρα που αυτή τη στιγμή γεμονεύει, ακριβώς γύρω από το θέμα των σκατών. Η σχέση που έχουν οι Γερμανοί με τα σκατά. Τώρα βεβαίως, ελπίζω να μην έχει πάει κάποιος τώρα τα σκατά. Διαφορετική από ό,τι. Σαφώς διαφορετική. Και μου έλεγε η Δήμητρα που είναι αρχιτέκτονας ότι αυτό αποτυπώνεται ακόμα και στο σχεδιασμό των λεκανών. Οι λεκάνες των Γερμανών έχουν νερό που είναι μέχρι απάνω και έτσι βλέπεις, έτσι δεν είναι, των Αμερικανών.
εντάξει, στο κακό λόγο πάλι. Όχι, δεν λέω. Αυτό δεν υπάρχει ένας πλούτος εκφράσεων. Ο Ζήσος λέει ότι οι Γάλλοι το πρέπει να πείσουν και να μην βλέπουν. Οι Γερμανοί πρώτα βλέπουν ένα σύστημα που βλέπεις πολύ καλά τι κάνει και μετά ναι, και υπάρχει τεράστια είναι ένα τεράστιο θέμα το οποίο και εγώ δεν είναι ειδικότητά μου να μιλήσω γι' αυτό, αλλά υπάρχουν αφορμές για μια σύνδεση των σκατών ειδικά με τα χρήματα, η οποία υπάρχει και μέσα στη φροντική έρευνα. Δεν είμαι ειδικός να μιλήσω γι' αυτό, δεν είναι εκεί. Πάντως, για να το κάνουμε λίγο πιο απλό, θεωρώ ότι η σημερινή εποχή απολαμβάνει πάρα πολύ τα σκατά, την απενοχοποιούν. Όλοι οι άνθρωποι που δήθεν παλεύουν για ένα καλύτερο κόσμο έχουν βολευτεί στο να κάνουν απλώς παρατηρήσεις και να περιμένουν μια καταστροφή. Και νομίζω ότι τα σκατά είναι μια πολύ γόνιμη περιοχή για να αρχίσουμε να ξεδιπλώνουμε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, να δούμε και τα σκατά διαφορετικά κτλ. Εγώ δεν έχω θέμα φοβερό με τα σκατά ειδικά. Όπως είδατε. Άμα τη γλιτώσω τόσο εύκολα, είμαι μια χαρά. Ναι, ορίστε. Κοίταξε, αυτό δεν το ξέρω και πρέπει να σου ομολογήσω ότι δεν με απασχολεί ιδιαίτερα. Μπορώ να σου πω κάτι σε σχέση με αυτό που σημαίνει εδώ. Η Αγία Παρασκευή, επειδή ασχολείται πολύ με τα ζητήματα όρασης. Και στην εικόνα της κρατάει ένα πιάτο, στο οποίο έχει απάνω δύο μάτια. Το οποίο είναι πολύ αστείο γιατί μοιάζει και με τα μάτια αυγά. Ξέρεις. Είναι ένα από τα πολύ ωραία στοιχεία των εικονογραφικών τύπων. Πρέπει να ομολογήσω ότι είναι από τα στοιχεία τα οποία μου επιβλήθηκαν από τη διαδικασία του γραψίματος. Μπορώ να πω διάφορα, αλλά νομίζω ότι το πιο σημαντικό είναι αυτό. Από εκεί και ύστερα πατάμε πάνω εκεί και κάνουμε γκέλ και βγαίνουν διάφορα. Αυτό. Είμαστε ok. Ναι, έλα. Το αυτοκίνητο, γιατί αδιαρρώτες έχει να τραχοκαρδί. Διότι έχεις καιρό να οδηγήσεις σε τούνελ. Είναι η πινακίδα που έχουν όλες οι σύραγγες που φτιάχτηκαν από τότε που πήγαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που έχουν αυτή είναι ακριβώς την απεικόνιση όταν σου λένε άναψε τα φώτα. Και έχουν ακριβώς από κάτω αυτό το σχέδιο. Στην ουσία είναι ο οικολογικός τύπος από τις πινακίδες που υποτίθεται ότι βλέπουν ότι βγαίνουν. Αλλά αυτό δεν χρειάζεται να το ξέρετε, είναι τα εσώρουχα πράγματα. Και να ρωτήσω εγώ αν αυτό είναι προ-κρίση, μετά την κρίση, τι θα λες. Νομίζω ότι τοποθετούμε μέσα στην κρίση, δεν λέω ότι είναι προφητικό το κείμενο, αλλά ωραία, είναι η πιο καλή ερώτηση που μπορούμε να κάνουμε. Αλλά τώρα πρέπει να τοποθετηθώ λοιπόν επί της ουσίας όσον αφορά το τι συμβαίνει τώρα. Θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, με έναν τρόπο παράδοξο, η Ελλάδα, η Αθήνα συμβολικά είναι το πιο σημαντικό σημείο στην Ευρώπη. Αυτό που παίζεται αυτή τη στιγμή είναι το δημοκρατικό ιδεώδες, διότι η δημοκρατία δεν υπήρξε ποτέ, αλλά αυτό που καλούμαστε να αναρωτηθούμε είναι αν όντως θέλουμε μια κοινωνία δημοκρατική, θεωρώντας ότι ο όρος δημοκρατία δεν αναφέρει σε ένα σύστημα, αλλά σε μια επιθυμία να μην κυβερνούν αυτοί που έχουν απλά την ισχύ. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή οι Έλληνες νομίζουν είτε ότι είναι θύματα, είτε ότι είναι ένοχοι, είτε διάφορα πράγματα άσχετα και δεν ασχολούνται με το πιο βασικό ζήτημα. Το οποίο είναι ότι οι τεκτονικές τεράστιες πλάκες έρχονται και συγκρούνται σε αυτόν τον μικρό πλανήτη των μίζωρων ελληνόφωνων. Εάν σταθούμε στο ύψος μας, είναι πολύ πιο σημαντικά, και να μην σταθούμε στο ύψος μας, είναι πολύ πιο σημαντικά αυτά που γίνονται εδώ από αυτά που γίνονται στο Βερολίνο που πάνε διάφοροι, που είναι τελείως νεκρό, γιατί ενώ η Γερμανία πρωτοστατεί συμβολικά, δεν είναι η Γερμανία το πρόβλημα, είναι ένα τεράστιο σύστημα. Αλλά αυτή τη στιγμή το Βερολίνο δεν έχει καταφέρει να αρθρώσει ένα λόγο, ενώ χρεώνεται όλο αυτόν τον πόλεμο. Και όλοι πάνε, λένε δεν γίνεται τίποτα εδώ, πάμε στο Βερολίνο. Ειλικρινά αισθάνομαι λύπηση. Λύπηση. Δεν λέω ότι η ζωή μας είναι εύκολη. Μπορώ να καταλάβω κάποιον που θα πει ότι δεν αντέχω. Αυτό ναι. Αλλά να πει ότι δεν γίνεται τίποτα εδώ, λυπάμαι. Αν κάπου γίνεται κάτι αυτή τη στιγμή, αν το να βάζεις ένα λουλούδι στο τραπέζι σου
κάπου έχει νόημα, είναι στην Αθήνα. Και ο Γιάννης των Αθηνών με τον Γιάννη του Βελγίου δεν έχουν το ίδιο βάρος αυτή τη στιγμή και είναι η πρώτη φορά. Όλα τα προηγούμενα χρόνια η άποψη των Ελλήνων πολιτικών δεν είχαν σημασία. Η ψήφος ενός Έλληνα σε σχέση με την ψήφο ενός Γάλλου είχαν μια αναλογία που ήταν τόσο με τόσο. Ξαφνικά εδώ γίνονται πράγματα. Και εμείς ασχολούμαστε με μπουρδες. Αντί να παράγουμε πραγματικά ένα τραγούδι το οποίο να είναι απελπισμένο, να είναι οτιδήποτε, αλλά τουλάχιστον να ξέρει που απευθύνεται. Αυτή τη στιγμή δεν απευθυνόμαστε στον εαυτό μας, ούτε στην ενοχική μας πλευρά. Έχει έρθει η στιγμή να μιλήσουμε. Και πραγματικά αισθάνομαι αυτή την αγρία χαρά, το έχω πει πολλές φορές, που αναφέρει ο Παπαδιαμάτης σε ένα διήγημά του, που έχει να κάνει με την Αγία Αναστασία, όπου πάει ως ψάλτης και έχει ένα πρόβλημα, γιατί νομίζω μπορεί να φτιάχνω μια άλλη ιστορία, αλλά δεν πειράζει, ας κάνουμε την άλλη ιστορία. Είναι ερωτευμένος με μια ξαδέρφη του. Και προφανώς δεν μπορεί να εκπληρώσει τον ερωτά του και έχουν πάει σε ένα ξοκλήσι ξεχασμένο, αυτός και ο παπάς μόνο, να κάνουν μια λειτουργία. Και ενώ ψέλνει και είναι μέσα στον καλικάκι, στο μεράκι, αποκοινιέται. Έχει προσευχηθεί, έχει ζαλίσει την Αγία Αναστασία και ξαφνικά αυτή που εμφανίζεται δεν ξέρει, είναι στον ύπνο, στον κύριο και του λέει δυστυχισμένε, φύγε από εδώ, ο πόνος θα είναι η ζωή σου. Και ενώ αυτή η φράση ακούγεται σκληρή, ο συγγραφέας αφηγητής κατεβαίνει τον δύσκολο δρόμο που είναι γεμάτος βράχια και περιγράφει το αίσθημά του και λέει ότι αισθανόμουν μίαν αγρίαν χαράν. Δεν είναι η ζωή μου εύκολη, δεν μιλάω του ασφαλούς, δεν θα σας δώσω στοιχεία γι' αυτό, αλλά αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι αυτές τις ημέρες, χωρίς να ξέρω τι θα γίνει με τη ζωή μου, αισθάνομαι μίαν αγρίαν χαράν. Και αυτό ακούγεται σαν καλό φινάλε, λέω να το κόψουμε εδώ. Ο Άγγελος θέλει να διαφωνήσει, αν δεν βαριέστε. Το δεύτερο που λες που γίνονται πράγματα. Και εκεί εγώ πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή πολύ λίγα πράγματα είναι. Ίσως εδώ πρέπει να γίνουν, λες εσύ, και εγώ το πιστεύω. Είναι η κατάλληλη στιγμή του υπαρχοκαλύψης για να γίνουν. Βρισκόμαστε σε ένα σημείο που ναι, ήδη ξεκίνησαν και γίνονται διάφορα. Και υπάρχουν άλλες δύο-τρεις χώρες που τους ξέρουν. Αλλά είναι λίγοι. Δηλαδή, οι περισσότεροι έχουν κινηθεί και έχουν εξαπλωθεί κλπ. Ο σπόρος δουλεύει κάτω από το χώμα πριν φανεί στο φως. Δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω. Αυτό που ξέρω είναι ποια είναι η δικιά μου θέση και πώς τοποθετούμε και πώς, ασχέτως από το τι ακούω δίπλα μου, ασχέτως από το τι μου λένε, πώς εγώ ορίζω τη ζωή μου. Ξέρεις, αλλά δεν είμαι μόνος μου, δηλαδή είναι κάτι που πνέομαι και από δίπλα, δηλαδή δεν είναι αυτό αναφορικό, αλλά δεν θα τολμούσα να πω ότι αυτό γίνεται. Όμως συμβαίνει κάτι παράξενο. Η τύχη των Αθηνών, οποιοσδήποτε δημοσιογράφος έρχεται, όλοι οι άνθρωποι θέλουν να δουν τι γράφουν οι τύχοι των Αθηνών. Έχεις δει φωτογραφίες από το Μάη του 68 από τους τύχους. Η τύχη, αυτή η τύχη που είναι για τον καθένα, είναι λαλίστατη. Για τον καθένα από εδώ μπορεί πραγματικά να κάνει μια δήλωση σε αυτούς τους ευρωπαϊκούς πια, μην πω παγκόσμιους τύχους. Εμένα αυτό ήδη με κάνει να λυσάω. Ωραία, να πω, είναι ο χρόνος σου, αλλά θα πω όμως κάτι εδώ, γιατί γι' αυτό με βρήκες από την προηγούμενη ερώτηση, αν και είπες να τελειώνουμε, ένα δευτερόλεπτο. Δεν το λέω εγώ, πρέπει να τους μεταφράσουμε όμως αυτούς τους στίχους και αν θέλεις, και αν θέλουμε να δώσουμε βήματα ή ζητήματα, εγώ θα συμφωνήσω όχι σε όλα, αλλά πάντως στον κύριο πυρήνα, βρισκόμαστε σε ένα κέντρο. Και δεν είναι γιατί συμφωνείς εσύ και εγώ, είναι γιατί συμφωνεί και το CNN και η Μέρκελ και ο Σαρκοζή και ο Παπαδήμος και όλοι. Λοιπόν, άρα αν συμφωνούμε ότι πράγματι με κάποιο τρόπο θέλαμε, δεν θέλαμε, αλλά θέλαμε, βρισκόμαστε στο κέντρο σήμερα και το πίνουμε, εννοώ σε ποιότητα ζωής, σε ένα βιωτικό επίπεδο το οποίο καταραίει. Αν θέλουμε αυτές οι λύσεις πράγματι και από τη στιγμή που βρισκόμαστε στο κέντρο να είναι λύσεις οι οποίες αν μη τι άλλο να βάλουν ένα λιθαράκι στο επόμενο βήμα, όποιο και είναι αυτό, μπορούμε να το συζητήσουμε για καιρό. Μπορεί να χρειαστεί και ένα δευτερόλεπτο για να το βρούμε, αλλά είναι μεγάλη ιστορία του τι σημαίνει επαναστατικές διαδικασίες ή μεγάλες κοινωνικές διαδικασίες. Πάντως σίγουρα θα πρέπει να μεταφράσουμε τους στίχους, θα πρέπει να δούμε ποιες είναι οι κοινωνικές διαδικασίες
από τους πιο μικρούς χώρους δουλειάς μέχρι τις γειτονιές, τις επιτροπές και τα πάντα, και θα πρέπει εκεί συλλογικά πλέον, μιας και μίλαγες δημοκρατία, όχι αστική δημοκρατία, αλλά δημοκρατία των απόψεων και δημοκρατία της ελευθερίας, που να βγαίνουν όλες αυτές οι απόψεις παρά έξω, να βρούμε τον τρόπο που θα καλύπτει διαχείρισης της παραγωγής και της κοινωνίας, που θα καλύπτουν και τις ανάγκες των πολλών, από τους άστιχους και τους μετανάστες που τους κοπανάνε οι χρυσαυγίτες, και εδώ πρέπει να το πούμε αυτό. Κάνει λίγο πιο γρήγορα, γιατί αρχίζεις τώρα να φεύγεις. Ναι. Δηλαδή, όχι, δεν φεύγω, γιατί είναι το ίδιο πράγμα. Είναι το ίδιο πράγμα. Απλά θα αναγκαστώ να απαντήσω σε αυτό. 3,5% Χρυσή Αυγή θα πρέπει όλοι να το σκεφτόμαστε, άρα είναι βήμα στην βιοπραγία των δικαιωμάτων μας όλων των επιπέδων. Άρα, ναι, όλο αυτό θα πρέπει να του δώσουμε και ένα πολιτικό σχήμα, αν θέλουμε. Δεν φτάνει τέχνη δηλαδή για να εκφράσει αυτή την αγανάκτηση. Θέλει και ένα πολιτικό ή κοινωνικό σχήμα. Γι' αυτό, Ωραία, λοιπόν, επειδή εάν δεν απαντήσω, θα μοιάζει να συμφωνώ. Οπότε αναγκαστικά. Διαφωνώ. Ναι, όχι, δεν είναι τόσο απλό. Ένα κομμάτι μου συμφωνεί. Αλλά τι γίνεται. Τα τελευταία αρκετά χρόνια, έχει υποθεί και εδώ, στην τελευταία συνάντηση που είχαμε όταν συζητάγαμε τι έγινε με το εμπρός και τα λοιπά. Κατά τη γνώμη μου, αυτή είναι η δικιά μου ανάγνωση. Το πολιτικό, εντός και εκτός εισαγωγικών, συμπεριφέρεται λες και έχει λύσει όλα τα προβλήματα και έχει έναν ορισμό επαρκή του ανθρώπινου. Πράγμα το οποίο δεν συμβαίνει, και τρανή απόδειξη είναι ότι η κοινωνία, όλα αυτά που λες, μπορεί να έχεις δίκιο και δεν νομίζω ότι είναι μόνο θέμα γλώσσας, απλά δεν τα ακολουθεί. Και πάει και ακολουθεί κάτι κουλούς και κάτι μουρλούς παλαβούς. Όλο αυτό το αφήγημα, το αμιγώς πολιτικό, συμπεριφέρεται ηγεμονικά και είναι ουσιοδός εξουσιαστικό σε σχέση με όλους τους άλλους λόγους που θα έπρεπε να τους κοιτάμε τουλάχιστον λίγο σεβασμό. Δηλαδή, ο φιλοσοφικός, ο ερωτικός, ο ποιητικός, ο προσωπικός λόγος θα έπρεπε να μπορούν να συνυπάρξουν. Όλα αυτά τα χρόνια ο πολιτικός λόγος συμπεριφέρεται με μια έπαρση και μια άνεση που του δόθηκε, και τώρα έρχεται η στιγμή αυτά που λες να παραμείνουν, αλλά να μιλάνε λίγο πιο χαμηλόφωνα για να μπορέσουν να καθρεφτιστούν στα άλλα και τα άλλα να κερδίσουν από αυτόν, αλλά και αυτός να κερδίσει από τα άλλα. Οπότε το πρώτο βήμα για να φτάσουμε σε αυτή τη μετάφραση είναι όλο αυτός ο τρόπος επικοινωνίας να γίνει λίγο πιο πορώδης για να αρχίσει να επιτρέπει στους άλλους να υπάρχουν. Γιατί δεν το κάνει. Και έχουμε δει πειράματα όλα αυτά τα χρόνια στην Αθήνα από το Δεκέμβρη και μετά, και είδαμε ότι γενικά λειτουργεί εξουσιαστικά και ευνοχιστικά. Δεν θέλουμε να χαθεί αυτός ο λόγος, θέλουμε να ανοίξει. Αλλά έτσι όπως είναι αυτή τη στιγμή είναι ενεργός. Απευθύνεται μόνο σε ανθρώπους με τους οποίους εν γέννη συμφωνεί. Τώρα, αν πατάμε στην απελπισία, που όντως θα ενωθούμε σε κάποια σημεία της απελπισίας, και σε αυτό είναι πολύ συζητήσιμο, γιατί βλέπουμε ότι η απελπισία πολύ συχνά κερδίζει με πολύ ισχυρές και πολύ πρωτόγονες θέσεις, οι οποίες είναι κεφάλι κόβει κεφάλι. Γι' αυτό το λόγο, εγώ προσωπικά, σαν Αλέξανδρος, και όχι μόνο εδώ, και δημόσια, σαν Αλέξανδρος Στριώτης, δεν είμαι υπέρ της Επανάστασης, δεν είμαι υπέρ της εξέγερσης. Πρώτη μου δουλειά είναι να ξαναθέσουμε αξιακά ζητήματα, ακόμα και αν αυτό μοιάζει, ενώ είναι εκβιαστικά τα ζητήματα, καίγεται ο κόσμος, εγώ να θέλω να πιάσω συζητήσεις. Σε βεβαιώ, δεν είναι αυτό. Αλλά πάντως το να μπούμε στο διατάφτα, να πούμε πάμε σε μια επανάσταση αδούλευτοι όλοι, συναισθηματικά, πραγματικά, έχοντας ένα ορισμό του ανθρώπινου που είναι για το μπούτσο, δεν μπορώ να πω. Δεν θέλω να πω πια. Και ούτε θα το κάνω και για κοινωνικοποίηση. Και αν μείνω μόνος μου και όλοι μου οι φίλοι οι οποίοι θέλουν ένα καλύτερο κόσμο και είναι αριστερόφρονες με εγκαταλείψουν, θα θεωρήσω ότι είναι τιμή μου. Αυτό είναι η προσωπική μου άποψη. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, ειδικά όσους σηκώσατε εδώ και καλή αντάμωση.